Αν μαγειρεύεις τώρα στην καλύτερη ώρα, αυτή την ώρα τη λέω τώρα, κι ο Αντώνης Κούκεν είναι εδώ και μαγειρεύουμε μαζί στην καλύτερη ώρα. Αυτό το τώρα είναι η καλύτερη ώρα, γιατί είναι τώρα, γιατί είναι τώρα, γιατί είναι ώρα μαγειρική τώρα. Κοιτάξτε πώς έχει το πράγμα. Φτάνει καθαρά Δευτέρα. Και αυτές τις ημέρες η συνταγή που είναι στα φόρτε της και ζητάει και ψάχνει ο κόσμος από εδώ και από εκεί για να βρει μια συνταγή ωραία, νόστιμη, ξέρετε, εύκολη για να τη φτιάξει, είναι η συνταγή για λαγάνα. Παραδοσιακή, απλή, λεπτή, πιο χοντρή, πιο ψωμωμένη, πιο τελικά φτιαγμένη με αρκετό σισαμάκι, σίγουρα ψάχνετε μια συνταγή. Στο κανάλι Πρωτάρη στην Κουζίνα, και εγώ αυτό βρε παιδί μου, δεν το πιστεύω, τη στιγμή που πάω να κάνω ένα γύρισμα θα περνάει κάποιος Ρωμά και θα πουλάει κάτι. Αυτός τσιρίζει κιόλας. Τι λέει ότι πουλάει? Αυτός δεν πουλάει πατάτες, πουλάει σαρδέλα. Όλοι λοιπόν ψάχνετε μια συνταγή εύκολη, γρήγορη, απλή και να γίνεται στο τσακ μπαμ. Διότι το να φτιάξει μια λαγάνα και να περιμένεις 2, 3, 4, 5, 6 ώρες για να φουσκώσει, να την ξαναζυμώσεις, να τη χτυπήσεις, να την πατήσεις, να την σβουρίξεις, εμένα προσωπικά με αγχώνει. Βέβαια, στο κανάλι μας Πρωτάρη στην Κουζίνα και εγώ σαν Αντώνης Κούκεν σας έχω δώσει ήδη 2 συνταγάρες για λαγάνα. Μια συνταγή για λαγάνα αστραπή και μια συνταγή για λαγάνα παραδοσιακή. Διαλέγετε και παίρνετε. Όμως σας έχω και μια τρίτη επιλογή. Πώς κάνουν τα διάφορα τεστ στις εταιρείες που πας να προσληφθείς και σου λένε τσεκάρισε πρώτη, δεύτερη, τρίτη επιλογή. Εγώ σας δίνω και αυτή την τρίτη επιλογή. Αυτή τη συνταγή για λαγάνα την έφτιαχνε ο πατέρας μου, ο Μπαρμπαβασίλης. Ναι, ναι. Αχ Μπαρμπαβασίλη, τι μας κάνεις? Τη λαγάνα σου κι αν φάμε, την καρδιά σου δεν ξεχνάμε, του έλεγαν οι γειτόνισσες. Άραγε υπονοούσαν τίποτα για τον μπαμπά μου? Θα τον ρωτήσω. Το πρώτο πράγμα που έκανε ο πατέρας μου πριν ξεκινήσει να φτιάχνει αυτή τη συνταγή για λαγάνα στο πι και φι, όπως μου έλεγε, άναβε το φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου. Και μετά έρχονταν τα υλικά που δεν το πιστεύω. Τώρα περνάει ο παλιατζής και λέει μαζεύω ότι έχετε για πέταμα. Τελικά θα γίνει αυτό το γύρισμα για τη λαγάνα στο πι και φι. Ή θα έχω τέλος πάντων όλη την ηχοακουστική κάλυψη από πίσω μου. Πάμε να σας δείξω συνεργά και υλικά, διότι είναι πολύ εύκολα και απλά. Φύγαμε. Κοιτάξτε τι ωραία έχω τοποθετήσει τα υλικά. Έχουμε δεξιά πλευρά, αριστερή πλευρά. Στη δεξιά πλευρά έχουμε τη μαγιά. Στην αριστερή πλευρά έχουμε το baking powder. Και ξεκινάμε. Ένα νεροπότηρο νερό βρύσης, χλιαρό το θέλω. 2 νεροπότηρα αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Αντιστοιχεί σε 250 γραμμάρια. Ένα φακελάκι ξηρή μαγιά στιγμής Mac Magic των 9 γραμμαρίων, αυτή να προτιμήσετε. Μια γεμάτη κουταλιά της σούπας ζάχαρη και ένα ποτηράκι του κρασιού ελαιόλαδο, αντιστοιχεί σε 100 ml. Πάμε τώρα στην αριστερή πλευρά. Ένα νεροπότηρο νερό χλιαρό βρύσης. 2 νεροπότηρα αλεύρι για όλες τις χρήσεις που αντιστοιχεί σε 250 γραμμάρια. Ένα ποτηράκι του κρασιού ηλιέλαιο που αντιστοιχεί σε 100 ml. Ένα φακελάκι baking powder των 15 γραμμαρίων. Μια γεμάτη κουταλιά της σούπας ζάχαρη. Και στη μέση
σας έχω αλάτι, ένα κουταλάκι του γλυκού μας φτάνει και ένα νεροπότηρο σισάμι. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και μαύρο σύσαμο. Ανάλογα το πώς εσάς σας αρέσει η λαγάνα, λεπτή ή πιο ψωμωμένη, θα χρειαστείτε και τα ανάλογα ταψάκια. Εγώ έχω ένα αντικολλητικό ταψί διαστάσεων 35 εκατοστών. Έχω ρίξει ένα κουταλάκι του γλυκού ηλιέλαιο και το έχω περάσει. Να το λαδώσουμε δηλαδή. Και θα χρειαστούμε και το μίξερ με το γάτζο. Θα το δείτε σε λίγο. Αυτή η συνταγή είναι πραγματικά παιχνιδάκι. Και ξεκινάμε από το δεξί μας χέρι, από το μείγμα της μαγιάς. Ρίχνουμε τη μαγιά στον κάδο του μίξερ και τη ζάχαρη και το μισό από το χλιαρό νερό. Έχουμε βάλει γαντάκια μιας χρήσης στα χέρια μας και ανακατεύουμε για να λιώσει η μαγιά μαζί με τη ζάχαρη. Γύρω στα 20 δευτερόλεπτα. Έτοιμη. Τώρα θα ρίξουμε το ένα νεροπότηρο αλεύρι, το ποτηράκι του κρασιού με το ελαιόλαδο και το δεύτερο νεροπότηρο με το αλεύρι. Θα ρίξουμε ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, εγώ ρίχνω με το μάτι, και το 1/3 από το νεροπότηρο σισάμι. Δηλαδή το χωρίζουμε σε 3 μέρη με το μάτι. 1, 2, 3. Εντάξει. Βάζουμε το γάτζο και θα θέσουμε το μίξερ σε λειτουργία. Δεν μας ενδιαφέρει καθόλου η ταχύτητα. Το αποτέλεσμα θα βγει καταπληκτικό. Οπότε είτε θέλετε εσείς στη χαμηλή ταχύτητα, είτε θέλετε στην υψηλή, είτε στη μέτρια, εμένα δεν με αφορά. Διότι το αποτέλεσμα θα είναι το ίδιο. Απλά στην αρχή, όταν ανακατεύουμε στη χαμηλή ταχύτητα και σταδιακά αυξάνουμε. Μετά κάντε ό,τι θέλετε με την ταχύτητα, εντάξει. Αυτό που μας ενδιαφέρει να πάρουμε είναι μια ζύμη εύπλαστη η οποία ξεκολλάει από τα τυχώματα του μίξερ. Και γι' αυτό σας είπα μη ρίξετε όλο το νερό εξ αρχής. Θα δούμε. Αν είναι πάρα πολύ στεγνό το ζυμαράκι θα προσθέσουμε λίγο νεράκι. Με προσοχή. Λίγο. Μετά από 3 λεπτά το ζυμαράκι μας είναι έτοιμο. Δεν έχει κολλήσει ούτε στον κάδο, τίποτα. Μιλάμε τέλειο. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε τι ωραίο. Εδώ βλέπετε. Το ζυμαράκι είναι έτοιμο. Έτοιμο. Δεν υπάρχει τίποτα κολλημένο. Εδώ. Κοιτάξτε. Τι ωραία μυρίζει. Έτσι. Να. Κοιτάξτε τι ωραία. Τι εύπλαστο είναι. Μέσα σε 3 λεπτά. Αυτό θέλω. Τώρα πάμε για το δεύτερο μείγμα του αριστερού μας χεριού. Ρίχνουμε το αλεύρι. Το baking powder. Τη ζάχαρη. Ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Και ένα μέρος από το νεροπότηρο με σισάμι. Το είχαμε χωρίσει, είπαμε, σε 3 μέρη. Άρα πάμε να ρίξουμε το δεύτερο μέρος. Ωραία. Βάζουμε σε λειτουργία το μίξερ και ανακατεύουμε για 1 λεπτό σε μια χαμηλή προσμετρία ταχύτητα. Μετά από 1 λεπτό προσθέτουμε το ηλιέλαιο και λίγο από το χλιαρό νερό. Δεν θέλω πάρα πολύ, περίπου 1 ποτηράκι του κρασιού. Και ανακατεύουμε.
Επειδή βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ στεγνό το ζυμαράκι, ρίχνουμε λίγο ακόμα νεράκι για να δημιουργηθεί αυτή η μπάλα που θέλουμε. Ρίχνουμε λίγο ακόμα. Κοιτάξτε πόσο νερό έριξα, τόσο έμεινε στο νεροπότηρο. Νομίζω δεν θα χρειαστούμε άλλο. Αυτό το ανακάτεμα μας παίρνει 2 λεπτά, όχι περισσότερο. Και μέσα στα 2 λεπτά θα δείτε ότι το ζυμαράκι να συγκεντρώνεται στο γάτζο. Αυτό θέλουμε. Να, κοιτάξτε, έτοιμο. Να μην νομίζετε ότι σας λέω εγώ ψέματα, κοιτάξτε. Να το και το ζυμαράκι με το baking powder, εντάξει. Ωραία. Αν θέλαμε τώρα βγάζαμε 2 διαφορετικές λαγάνες σε 2 διαφορετικά ταψάκια. Με baking powder και με μαγιά. Όμως εγώ, κοιτάξτε τι κάνω. Πασπαλίζω με λίγο αλεύρι την επιφάνεια εργασίας. Παίρνω το ζυμάρι της μαγιάς, εδώ. Έτσι. Έτσι. Και αν έχετε ένα μπλάστρι, μας κάνει ο μπλάστρης. Αν όχι, κάντε το με τα χέρια. Ή με ένα μπουκάλι κρασί. Και έρχεστε εδώ και ανοίγουμε εδώ το ζυμαράκι της μαγιάς σε ένα οβάλ σχήμα. Και παίρνουμε τώρα το ζυμαράκι με το baking powder από πάνω. Έτσι. Εδώ. Ωραία. Και ανοίξτε το και αυτό με τα χέρια σας πάνω από το άλλο ζυμαράκι. Έτσι. Έτσι. Πασπαλίστε με λίγο αλευράκι, πάρετε το μπλάστρι και περάστε. Έτσι. Έτσι. Εμείς όμως επειδή έχουμε στρόγγυλο ταψί, θα δώσουμε στη λαγάνα μας στρόγγυλο σχήμα, εντάξει. Εμάς η λαγάνα μας αρέσει να βγαίνει λίγο αφρατούλα. Εσάς όμως, αν σας αρέσει λεπτή η λαγάνα, θα φτιάξετε με το ίδιο ζυμαράκι 2 λαγάνες. Κοιτάξτε τι ωραία. Κοιτάξτε τι ωραία, τι ωραία. Τώρα. Πάρω εδώ το ταψάκι μου. Και θα βάλω τη λαγάνα. Και θέλω με τα δάχτυλα να πιέσετε τις άκρες προς τα κάτω, έτσι. Έτσι. Το ζυμαράκι δηλαδή να το πιέσετε με τα δάχτυλά σας προς τα κάτω. Και μετά επάνω πιέστε να απλωθεί το ζυμάρι σε όλη την επιφάνεια του ταψιού. Εδώ, εκεί. Σας είπα ότι εμείς θα τη βγάλουμε τη λαγάνα αφρατούλα. Εσείς, επαναλαμβάνω, να τη βγάλετε λεπτή, θα κόψετε το ζυμάρι, θα το χωρίσετε και θα φτιάξετε 2 λαγάνες. Εντάξει, μην μπερδεύεστε. Στο χλιαρό νεράκι που μας περίσσεψε, εδώ, θα πάρω το μέλι και θα ρίξω μια κουταλιά της σούπας και θα το ανακατέψω έτσι για να διαλυθεί. Αν έχει κρυώσει το νερό δεν θα διαλύεται, οπότε θα το ζεστάνετε το νερό να είναι χλιαρό προς ζεστό στο φούρνο μικροκυμάτων για να διαλυθεί πιο εύκολα. Εδώ. Έτσι. Ξέρω ότι
ο περισσότερος κόσμος φτιάχνει ζαχαρόνερο. Εμένα ο πατέρας μου έφτιαχνε μελόνερο. Δίνει μια διαφορετική μυρωδιά και διαφορετική γεύση στη λαγάνα μας. Έτοιμο. Με ένα πινέλο ζαχαροπλαστικής θα περάσω από πάνω την επιφάνεια του ζυμαριού. Έτσι. Μην το φοβόσαστε. Τώρα θα γίνει αφρατούλα αυτή η λαγάνα. Έτσι. Ωραία. Τώρα βλέπουμε ότι εδώ στο ποτηράκι του κρασιού έχει μείνει λίγο ελαιόλαδο. Βουτάμε λοιπόν τον αντίχειρά μας και αρχίζουμε και δαχτυλιάζουμε τη λαγάνα. Θα ήθελα να σας πω ότι τώρα που δαχτυλιάζουμε τη λαγάνα μας, μπορούμε αν θέλουμε να προσθέσουμε ψιλοκομμένες ελιές ή ψιλοκομμένες πιπεριές και να απασπαλίσουμε με διάφορα μυρωδικά της αρεσκίας μας. Κοιτάξτε τι ωραία, την έχω τρελάνει στο δαχτύλιασμα. Στο τέλος θα της αρέσει και θα μου ζητάνε να της το κάνω πιο συχνά της λαγάνας. Χόμπρε, ελιές δεν έκοψες? Έρχεσαι. Θα απασπαλίσουμε με σισάμι όσο εμείς θέλουμε. Εμάς μας αρέσει να απασπαλίζουμε με αρκετό σισάμι. Και περιμένουμε τώρα να μας κόψουν τις ελιές για να βάλουμε σε διάφορα σημεία. Είδαμε. Κοιτάξτε τώρα, βάζω τις ψιλοκομμένες ελιές εγώ. Όπου υπάρχει τρύπα, εγώ χώνω ελιά. Δεν ξέρω εσάς αν σας αρέσουν οι ελιές, αλλά η μυρωδιά της ελιάς στη λαγάνα ταιριάζει απίστευτα. Τώρα παίρνουμε το ταψί και το βάζουμε στο φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου είπαμε, όπου και αφήνουμε 20 έως 40 λεπτά μέχρι να δούμε τη λαγάνα μας να φουσκώνει και να ροδοψύνεται και να μοσχομυρίζει όλο το σπίτι Σαρακοστή, καθαρά Δευτέρα, από κρυές. Μετά από 35 λεπτά η λαγάνα μας νομίζω ότι είναι έτοιμη. Wow. Θα τη βγάλουμε για να την τοποθετήσουμε σε μία σχάρα. Oh. Εδώ. Θα την αφήσουμε να κρυώσει κανένα 25 λεπτό με 30 λεπτό και μετά θα την τιμήσουμε δεόντως. Αχ, μάνα μου! Μάνα μου! Μάνα μου, μικρή! Μερακλώδια! Στραβιά! Σας σοκάρισα? Ελπίζω όχι, διότι ξέρετε στις παραδόσεις του λαού μας είναι την καθαρά Δευτέρα να παίρνουν αέρα και ειδωμολοχίες και μάλιστα σε πολλά μέρη της Ελλάδος γιορτάζεται ως τιμόμενο πρόσωπο. Ποιος παρακαλώ νομίζετε? Εντάξει, αν μας βλέπουν παιδάκια ή μας ακούνε παιδάκια, δεν είναι κακό. Είναι μέρος του σώματός μας. Είναι τιμόμενο πρόσωπο οφαλός ή αλλιώς ο Πούτσος. Ποιος? Ο Πούτσος. Και το Μονί. Και μάλιστα αν βρεθείτε στο Μπουρανί που γιορτάζεται στον Τύρναβο, είναι μια ξεχωριστή εμπειρία. Πρέπει να αισθάνεστε εκείνη την μέρα απελευθερωμένοι και κυρίως να ξεχάσετε οτιδήποτε έχει σχέση με την σεμνοτυφία μας.
Διότι οι Απόκριες είναι μια γιορτή πυράγματος και κυρίως να μην ξεχνάμε τις παραδόσεις. Και αν ακούσετε τα αποκριάτικα τραγούδια της Δόμνας Σαμίου, είναι εξαιρετικά. Εμένα μου φτιάχνουν τα αρχίδια. Συγγνώμη, τη διάθεση να πω. Ώρα να κόψουμε τη λαγάνα. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε μιλάμε. Καταρχήν, η λαγάνα η δική μας είναι από κάτω σκληρή και από πάνω μαλακή. Μαλακιά. Εδώ, κοιτάξτε. Κοιτάξτε μιλάμε, λαγάνα παραδοσιακή, πρώτο πράγμα. Καλύτερη δεν υπάρχει. Βλέπετε, θρηματίζεται, αυτή είναι η λαγάνα, αυτή εδώ. Είναι η παραδοσιακή λαγάνα του πατέρα μου, η οποία όταν την τρως, από κάτω είναι πιο σκληρή και θρηματιστή. Έχει τη μυρωδιά του ελαιόλαδου και από πάνω είναι μαλακή. Λες και τρως κάτι μεταξύ ψωμί και κουλούρι και είναι... Δεν το λένε Παναγιώτα. Δεν μοιάζει κάτι μεταξύ ψωμιού και κουλουριού? Έτσι. Σας λέω, θα ξετολαδείτε. Και παίρνετε λαδάκι εδώ και βουτάτε μέσα και τη σκοτώνετε πριν την ώρα της. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε τι ωραία έχει ψηθεί και γίνεται αμέσως. Με το που τη βάλει στο στόμα θεματίζεται. Σας λέω κατά παιδί άλλο. Ως την επόμενη συνταγή, η αληθινή ζωή δεν είναι μέσα στο ίντερνετ, αλλά εκεί έξω. Feel free, feel free. I want you break free. I want you break free. I want you break free.